Νομίζω, κύριε Ρετζέπη, ότι είναι μια πολύ καλή στιγμή να δούμε ένα βιντεάκι το οποίο γυρίσαμε ειδικά για την δική σας περίπτωση. Ένα βιντεάκι στο οποίο έχουμε μια συνέντευξη της πολύ γνωστής ψυχολόγου ψυχοθεραπεύτριας, κυρίας Ρώης Αποστολίδου, και να ακούσουμε τι ακριβώς ελέγχθη για σας εκεί. Μάλιστα. Λοιπόν, σήμερα στο χώρο της κυρίας Ρώης Αποστολίδου. Ρώη Αποστολίδου, πασίγνωστη ψυχολόγος, κλινική ψυχολόγος και ψυχαναλήτρια, πρόσωπο γνωστό σε όλα τα τηλεοπτικά μέσα λόγω της ενεργούς παρουσίας του σε οτιδήποτε έχει να κάνει και με θέμα ψυχολογίας, αλλά και κυρίως με κοινωνικά ζητήματα και βεβαίως και με πολιτική. Γιατί όμως ήρθαμε σήμερα εδώ? Ήρθαμε διότι θέλουμε την βαρύνουσα γνώμη της κυρίας Αποστολίδου σχετικά με το φαινόμενο Άκης Ρετζέπης. Κυρία Αποστολίδου, χαιρόμαστε ιδιαίτερα που είμαστε κοντά σας σήμερα. Και εγώ το ίδιο. Είσαστε γλυκύτατοι και πιστεύω ότι ένα από τα μεγάλα σας ατού στις κοινωνικές συναλλαγές σας είναι ακριβώς αυτή η πραότητα του ύφους και της ψυχής σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια. Είναι χαρά μου να σας φιλοξενώ εδώ και ιδιαιτέρως για το αντικείμενο το οποίο βρίσκεστε. Το να μιλήσουμε για τον κύριο Ρετζέπη. Μία ψυχολόγος του δικού σας βεληνικούς, ένα άτομο που πολλές φορές λέει πράγματα και σχολιάζονται από το ευρύτερο κοινό πάνω σε πολλά ζητήματα, όπως είπα και πριν. Πώς συνέπεσε να δώσει την συνέντευξη που έδωσε σε περιοδικό μεγάλης κυκλοφορίας πρόσφατα ακριβώς για το φαινόμενο Άκης Ρετζέπης? Θεωρώ ότι υπάρχει ένα ταμπού βεβαίως στο χώρο τον δικό μας και γενικότερα των επιστημών για το αντικείμενο το οποίο έχει ο κύριος Ρετζέπης, δηλαδή για ό,τι αφορά την μελλοντολογία, τα medium κτλ. Όμως επειδή την κάνει να γνωρίζω τον κύριο Ρετζέπη από πάρα πολλά χρόνια, τον παρακολουθώ και πιστεύω ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει φυσικά χαρίσματα, έχει δυνατότητες τις οποίες έχει αξιοποιήσει και έχω δει και επιτυχίες του. Εγώ παρακάμπτω αυτά τα ταμπού, δεν έχω αυτά τα ταμπού και θεωρώ και υποχρέωσή μου πραγματικά να μιλήσω για το έργο του, αυτό το οποίο γνωρίζω. Είναι πραγματικά πάρα πολύ ενδιαφέρον να έχουμε την προσωπική σας κατάθεση ψυχής και εμπειριών από ένα άτομο που, όπως είπατε, είναι πρικισμένο από τη φύση. Εσείς ως επιστήμον, πώς εξηγείτε τις δυνατότητες που έχει ο Άκης Ρετζέπης να πηγαίνει μπροστά στο μέλλον και να βλέπει τι ακριβώς θα γίνει? Θα μου επιτρέψετε να πω, σε αντίθεση με τους συνηθισμένους μελλοντολόγους, αστρολόγους και όλους όσους διατείνονται ότι έχουν το χάρισμα, ο Άκης Ρετζέπης έχει το χάρισμα και αποδεδειγμένα από μικρό παιδί και από προσωπική μου εμπειρία. Αλλά εσείς ως ψυχολόγος, ως επιστήμον, πώς εξηγείτε ακριβώς την όλη διαδικασία? Θα σας απαντήσω. Όλοι οι άνθρωποι ενέχουμε μέσα μας πάρα πολλές δυνατότητες οι οποίες δεν είναι ενεργοποιημένες. Στον κύριο Ρετζέπη λοιπόν έχουν αυτό το χάρισμα που λέμε, αυτές οι δυνατότητες τις οποίες όλοι οι άνθρωποι έχουμε στην πραγματικότητα. Το χάρισμα αυτό μπόρεσε να το ανασύρει από το υποσυνείδητο και να μπορεί να είναι χθεσινομελλοντικός. Δηλαδή να μπορεί να βλέπει το χθες σε σχέση με το σήμερα και το μέλλον. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το έχουν όλοι οι άνθρωποι, μάλλον δεν έχουν τη δυνατότητα να το εκφράσουν και γι' αυτό αυτοί που μπορούν να το κάνουν τους λέμε χαρισματικούς ανθρώπους. Εσείς έχετε περιστατικά στα οποία να μπορείτε να αναφερθείτε και να επιβεβαιώσετε
ακριβώς την δυνατότητα, την θαυμαστή δυνατότητα που έχει ο άνθρωπος αυτός να σώζει κάποιους ανθρώπους από επικείμενη καταστροφή. Άλλωστε είναι και γεγονότα που αναφέρονται και μέσα στα βιβλία που έχει εκδώσει, ή να συμβουλεύει κάποιους ανθρώπους που πρόκειται να έρθουν σε γάμο με το αγαπημένο του στέρι και να τους λέει μην το κάνεις αυτό, ενώ ας πούμε φαινομενικά μπορεί να υπάρχει ένας μεγάλος έρωτας και έχει τύχει να χαλάσει γάμο ας πούμε στο παραπέντε. Θα ήθελα λιγάκι έτσι να μας σχολιάσετε τέτοιες περιπτώσεις. Κοιτάξτε, όπως είχα προλογίσει και στο βιβλίο του κ. Ρετζέπη, έχω ζήσει και γεγονότα από φιλικά μου πρόσωπα, τα οποία κατέληξαν ή δεν κατέληξαν στην νομικογαμική σχέση εξαιτίας της συμβουλής του κ. Ρετζέπη, και έκαναν πάρα πολύ καλά στη ζωή τους. Εκείνο το οποίο όμως έχει πολύ μεγάλη σημασία και με παρακινεί πραγματικά να δώσω και αυτή τη συνέντευξη σε εσάς, αλλά και να είμαι στο πλάι του, είναι ότι εκτιμώ πάρα πολύ το ήθος του και την προσωπικότητά του. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά ενδιαφέρεται για κοινωνικά προβλήματα πέραν του γάμου, αλλά και για το γάμο, που αποτελεί οπωσδήποτε τον πυρήνα του κόσμου, την οικογένεια. Ασχολείται με θέματα, όπως ξέρετε και σε εκπομπές που έχει κάνει, της υπογεννητικότητας, κάτι το οποίο είναι πάρα πολλά χρόνια που ασχολείται ο κ. Ρετζέπης και φωνάζει και τα λέει και παρακινεί τον κόσμο να προσέξει αυτό, και τους πολιτικούς ακόμη, να προσέξει αυτό το μεγάλο θέμα, το οποίο έχει φέρει, όπως ξέρετε, πολύ κακά αποτελέσματα στην πατρίδα μας, και βλέπετε ότι αντί να έχουμε ένα ποσοστό 3, δεν ξέρω τι, ας πούμε, μαθηματικά γεννήσεων, έχουμε φτάσει στο 1,6 που μας φέρνει τελευταίο στην Ευρώπη. Λοιπόν, πέρα από αυτό λοιπόν, και ασχολείται και προσπαθεί πολλές φορές και χωρίς να παίρνει χρήματα, αυτό το ξέρω από πολλές περιπτώσεις, να βοηθήσει ανθρώπους οι οποίοι δυσκολεύονται ή σε μια σχέση και μπορεί να χάνουν και τον καιρό τους σε αυτή τη σχέση, και στο τέλος να είναι δυστυχείς. Λοιπόν, τους βοηθάει, ξέρω περιπτώσεις που έχει βοηθήσει να φτάσουν στο αποτέλεσμα το ποθητό κατά αυτούς και να είναι ευτυχισμένοι, να έχουν κάνει ευτυχισμένες οικογένειες. Έχετε απόλυτο δίκιο πραγματικά σε αυτό που λέτε. Ο Άκης Ρετζέπης είναι ένας άνθρωπος που, αν μπορούσαμε, ας πούμε επιτραπεί η έκφραση, να τον είχαμε σε πολλά αντίτυπα, τότε ίσως να μπορούσαμε να βελτιώσουμε κατά πολύ το πρόβλημα υπογεννητικότητας στην πατρίδα μας. Ο Άκης Ρετζέπης είναι ένας Έλληνας με όλη τη σημασία της λέξης και με όλα τα χαρακτηριστικά του όρου, και πιστεύω ότι αποτελεί τιμή και σε εσάς και σε εμένα που συναλλασσόμαστε μαζί του, τον γνωρίζουμε, έχουμε φιλικές επαφές και έχουμε και προσωπικές εμπειρίες αμφότερες από άτομα που μπόρεσε να τα βοηθήσει να κάνουν αυτό που είπατε, η οικογένεια, αυτό το ιερό πράγμα, να αποκτήσουν πολλά παιδιά και γενικά να προσθέσουν το μικρό λιθαράκι, αυτό που έχει ανάγκη η Ελλάδα, με περισσότερους ανθρώπους, γιατί όπως είπατε πηγαίνει προς την καταστροφή αν συνεχίσει η υπογεννητικότητα με τέτοιους αριθμούς. Ένα άλλο όμως σημείο το οποίο θα σας παρακαλούσα να μας σχολιάσετε, λόγω της εντρίφησης που έχετε σε πολιτικά θέματα και λόγω της πρόσφατης συμμετοχής σας σε πολιτικό κόμμα, το φαινόμενο Άκης Ρετζέπης έκανε το θαύμα του και εκεί. Βγήκε πολλές φορές δημόσια και προέβλεψε αποτελέσματα εκλογών, προέβλεψε την τύχη κάποιων πολιτικών. Είναι αλήθεια αυτό, και μάλιστα θυμάμαι σε κάποια τηλεοπτική εκπομπή που συμμετείχα κι εγώ, είχε πει ότι το Α κόμμα, να μην πούμε τώρα, δεν πρόκειται να συνεχίσει να κυβερνά. Ήταν πολύ πρόσφατες οι εκλογές που είχαν γίνει
Και εγώ βέβαια του είπα ότι έλα βράκι, τι είναι αυτά που λες, παρουσία τέλος πάντων όπως μιλάμε, αποκλείεται, τουλάχιστον 2 τετραετίες θα κάτσει. Και μου λέει όχι, θα πέσει πριν την ώρα του. Και πραγματικά αυτό συνέβη, αλλά και άλλα πολλά. Είναι που πραγματικά... Έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε. Βεβαίως δεν μπορούμε να αναφέρουμε ούτε κόμματα, ούτε συγκεκριμένα πρόσωπα πολιτικά. Πλην όμως επειδή έχουν καταγραφεί όλα αυτά τα γεγονότα σε εκπομπές και σε μεγάλα κανάλια μάλιστα, δεν μπορεί κανείς να αμφισβητήσει την αλήθεια των λεγόμενων σας. Τι θα είχατε να μας πείτε ως επίλογο για την σημερινή μας σύντομη συνέντευξη? Θα ήθελα να σας πω ότι σας ευχαριστώ καταρχήν πάρα πολύ που μου δώσατε την ευκαιρία να μιλήσω για ένα φαινόμενο σαν τον κύριο Ρετζέπη, για έναν άνθρωπο που σπανίζει αυτή τη στιγμή στις μέρες μας, για το ήθος του και για την αγωνιστικότητά του στις αξίες, στον πολιτισμό και στις αρχές που λέγεται Ελλάδα. Πραγματικά είναι μια ξεχωριστή προσωπικότητα και θα ήθελα να πω απερίφραστα ότι αν κάποιος άνθρωπος έχει ένα πρόβλημα το οποίο δεν μπορεί μόνος να το λύσει, έχει κάποιες αμφιβολίες, να μην διστάσει, να τον επισκεφθεί, πραγματικά μόνο καλό έχει να δει. Σας ευχαριστούμε θερμότατα. Να είστε καλά. Επομένως, όπως βλέπουμε και μία ψυχολόγος του Βεληνικούς της κυρίας Αποστολίδου μας βεβαιώνει ότι ο Άκης Ρετζέπης είναι ένας μελλοντολόγος που δεν μοιάζει με όλους τους άλλους, είναι ένας άνθρωπος που έχει κληρονομικά χάρισμα. Έχει χάρισμα να προβλέπει το μέλλον ο Άκης Ρετζέπης, αλλά παράλληλα δεν ασχολείται μόνο με αυτό. Έχει αφιερώσει τη ζωή του ολόκληρη σε αυτό που λέμε γονιμότητα, σε αυτό που λέμε δύο φύλλα και αρμονική σχέση ανάμεσά τους και σε αυτό που λέμε οικογένεια, ιερό πράγμα η οικογένεια. Ακριβώς. Καταρχήν να ευχαριστήσω από τα βάθη της ψυχής μου την κυρία Ρώη Αποστολίδου που δέχτηκε, παρόλο ότι είναι μια κλινική ψυχολόγος, παρόλο ότι είναι πολιτικό πρόσωπο, δέχτηκε να βγει δημόσια και να μιλήσει για τις επιτυχίες μου που δυστυχώς δεν το έκαναν άλλοι, δεν το έκαναν δημοσιογράφοι, δεν το έκαναν πολιτικά πρόσωπα που τους είχα βοηθήσει και γνωρίζουν τις προβλέψεις μου και άλλοι επώνυμοι επιχειρηματοί που είπαν ας πούμε ότι θα κάνουν αφιερώματα στη τηλεόραση, δεν το έχουν κάνει. Θα ευχαριστήσω και πάλι την κυρία Ρώη Αποστολίδου που είχε το θάρρος να πει τι άλλο την αλήθεια. Όταν κανείς λέει την αλήθεια νομίζω ότι αυτόματα οπλίζεται με θάρρος και εσείς είσαστε ένα άτομο που είπατε την αλήθεια όλα αυτά τα χρόνια. Είπατε ότι η Ελλάδα κινδυνεύει λόγω της υπογεννητικότητας, λόγω του γεγονότος ότι τα ζευγάρια, τα νεαρά παιδιά δεν κάνουν εύκολα πλέον παιδιά, άρα σαν πληθυσμός βαίνουμε μειούμενοι. Γιατί συμβαίνει αυτό, κύριε Ρετζέπη? Κυρία Λιβανός, εγώ από το